σκηνιά κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία και να μην ξέρεις το άστρο του φωνιά. Ήσανε πολύ σημαδεμένοι απ' του καιρού την άγρια πυρομή. Στο μεσοστάδι 4 ανέμοι τους πήραν για στενιάνης μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα του Βεθέμη και το μαράζι δίχως αφωνή. Και σαν τους άλλους χάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαβγίζουν στα μισά κι απ' το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκυλί τη νύχτα που διψά. Γυναίκες στη γωνιά μας σε τη λίμνη παραμιλούν στην ακροφαλασσιά. Τα νύχτα του κόσμου μια καμιόνια θα ξεφορτώνουν σπίτια στα γιαννή. Πώς έγινε με τούτον τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή. Πώς το περάνει μοίρες και τα χρόνια να μην ακούσεις έναν ποιητή. Του κόσμου ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα βουνά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη και στις μυθιές του Οδυσσεριανά. Μ' άλλα μαντένια λόγια στο χορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά. Τελέσαν τα στενά και στους κανόνες εξημερώνοντας Παρασκευή. Τοξότες φαλάκες και λεγεώνες με πήραν και με βάλαν σε κλουβί και στα υπόγεια ζάρια τους αιώνες παιχνίδι παίζουν οι άγκυρα μυθοί. Ζητούσα τα μεγάλα τα κυνήγια κι όπως δεν ήμουν μάντας και ταΐς, παίρνουσα τα δικά σου δικαστήρια, άκους τον